sherry lady, like there's no tomorrow. Take my heart, don't lose it. Listen to your heart. Sherry lady, to know you is to love you. If you call me baby, I'll be your wedding source. La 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 la. Μάριε, Ορίστε. να σου πω τώρα εδώ, τι γίνεται με αυτήν εδώ την τρελή. Τι να την κάνουμε αυτή. Περίμενε. Λοιπόν, άστινα αυτήν. Έχει χτυπήσει σήμερα πάνω από 50 φορές το τηλέφωνο και με ρωτάνε πράγματα που δεν γνωρίζω. Κι εγώ δεν μπορώ άλλο, θέλω άδεια. Τι άδεια. Τι να κάνω Θα μου άλλο. απαντήσει, παιδί μου, τι πρέπει να της πω. Πάρτε την τηλέφωνο και βάλτε την σε 2 εβδομάδες.